Υπήρξε μια εποχή που ο κόσμος δεν χάθηκε από φωτιά. Ούτε από πόλεμο, αλλά από κάτι πιο ύπουλο, από την απώλεια της συνείδησης. Οι άνθρωποι συνέχισαν να ζουν, να χτίζουν, να μιλούν, αλλά είχαν ξεχάσει τι σημαίνει να είσαι άνθρωπος. Η βία έγινε συνήθεια, η αδικία έγινε καθημερινότητα και το κακό δεν προκαλούσε πια εντύπωση. Κάπου εκεί, μέσα σε έναν κόσμο που βυθιζόταν αργά, υπήρχε ένας άνθρωπος, ο Νόε. Όχι γιατί ήταν τέλειος, αλλά γιατί δεν συμβιβάστηκε. Δεν έκανε κάτι θεαματικό, δεν ήταν κάτι εντυπωσιακό. Ήταν μια εσωτερική φωνή, καθαρή και απόλυτη. Τελείωσε. Ό,τι υπάρχει έχει φθαρεί. Και μαζί με αυτή τη σκέψη ήρθε και μία εντολή. Όχι εύκολη, ούτε λογική. Να φτιάξει ένα πλοίο στη στεριά, να ετοιμαστεί για κάτι που κανείς άλλος δεν έβλεπε. Ο Νόε ξεκίνησε μόνος, χωρίς χειροκρότημα, χωρίς κατανόηση. Κάθε χτύπος του ξύλου ήταν και μία απόφαση να συνεχίσει. Και γύρω του υπήρχαν γέλια. Ζει σε άλλο κόσμο. Φοβάσαι πράγματα που δεν υπάρχουν. Αλλά η αλήθεια ήταν διαφορετική. Εκείνοι ζούσαν σε ψευδαίσθηση, ενώ ο Νόε έβλεπε καθαρά. Και τότε κάτι άλλαξε. Όχι στους ανθρώπους, στη φύση. Τα ζώα άρχισαν να πλησιάζουν, όχι με φόβο, αλλά με μία ήρεμη παρουσία. Ήρθαν δύο-δύο, χωρίς φωνές, χωρίς χάος. Σε έναν κόσμο που είχε χάσει τη τάξη του, η δημιουργία συνέχιζε να λειτουργεί. Και μετά ήρθε το νερό, όχι απλώς βροχή. Ήταν σαν να λύνονταν όλα. Ο ουρανός άνοιξε και η γη υποχώρησε. Όλα όσα θεωρούσαν σταθερά εξαφανίστηκαν. Δεν ήταν απλώς τιμωρία, ήταν μία επανεκκίνηση. Η Κιβωτός δεν ήταν σωτηρία, ήταν αναμονή. Ένα ενδιάμεσο σημείο ανάμεσα σε αυτό που τελείωσε και σε αυτό που δεν είχε ακόμα αρχίσει. Κλεισμένοι μέσα, χωρίς έλεγχο, μόνο με εμπιστοσύνη. Και αυτό είναι το πιο δύσκολο σημείο. Όχι η καταστροφή, αλλά η αβεβαιότητα μετά. Κάποια στιγμή ο Νόε έστειλε ένα περιστέρι. Όχι γιατί ήξερε, αλλά γιατί ήλπιζε. Κι όταν γύρισε με ένα κλαδί ελιάς, ήταν η απόδειξη ότι η ζωή συνεχίζεται. Το ουράνιο τόξο δεν ήταν διακόσμηση, ήταν υπόσχεση ότι η καταστροφή δεν είναι το τέλος, αλλά και μία υπενθύμηση ότι ο άνθρωπος μπορεί να ξαναφτάσει στο ίδιο σημείο. Η ιστορία του Νόε δεν είναι για το παρελθόν, είναι καθρέφτης. Γιατί κάθε εποχή έχει το δικό της κατακλυσμό. Και πάντα υπάρχει κάποιος που καλείται να χτίσει μία Κιβωτό. Το ερώτημα δεν είναι αν υπήρξε ο Νόε. Το ερώτημα είναι αν σήμερα γινόταν αυτός ο κατακλυσμός. Θα άντεχες να είσαι εσύ.